Μυροφόρων Κυριακή, δεύτερη μετά το Πάσχα. Πάλι για τις γυναίκες θα πούμε. Και μία ημέρα κατεβαίνοντας στα σκαλιά μου λέει, πολύ μωρέ πάτερ, λέει, μιλάς για τις γυναίκες. Πού πάμε, του λέω. Να κάνουμε χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς στη γυναίκα, δεν γίνεται στην Παναγία. Όχι, καλά με έκανες. Προσέξτε, εξιδίων των πραγμάτων, Κυριακή των Μυροφόρων. Όσοι από εσάς καταλάβατε το Ευαγγέλιο, κάτω από το Σταυρό υπήρχαν οι γυναίκες. Την ώρα της ταφής ήταν οι γυναίκες. Και είδαν πού τίθενται, πού τον βάλαν ακριβώς. Και έρχονται μετά από την Σταύρωση και την κηδεία να ρίξουν τα μοίρα. Τότε εκείνη την εποχή είχε το έθιμον να ρίχνουν μοίρα γύρω από τον τάφο. Ποιος θα κυλήσει την πέτρα τώρα που είναι μεγάλη. Το ακούσατε. Πολλές φορές τα επανέλαβαν. Έρχεται λοιπόν τώρα η γυναίκα. Μα γιατί σήμερα θα είναι πολύ πλούσιο θέμα. Θα μιλήσουμε λίγο η θεώρηση της γυναίκας στο χριστιανισμό και η θεώρηση της γυναίκας στον φεμινισμό. Στο χριστιανισμό το καταλαβαίνουμε. Φέμινα σημαίνει γυναίκα στα λατινικά. Η θεώρηση της γυναίκας λοιπόν στο φεμινισμό, ο οποίος κυριαρχεί σήμερα και ανέκαθεν. Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Στην αρχαία εποχή, να τη δούμε σε πολλούς λαούς και πολιτισμούς. Φευγαλαία. Στην Κίνα η γυναίκα ήταν του ανδρός το κτήμα και αν πέθαινε τον έκαιγαν, τον θάβαν και τον θάβαν μαζί με την γυναίκα ζωντανή. Και μέχρι ακόμη σήμερα υπάρχει στην Ινδία, και είχαν πολλές γυναίκες, στην Ινδία τους έκαιγαν μαζί ζωντανή και τη γυναίκα. Στην αρχαία Ελλάδα, στην Ρώμη, στο ρωμαϊκό πολιτισμό, έχουμε την γυναίκα η οποία κάνει γάμο με πολλούς άνδρες. Ή έχουμε τεκμήρια μέχρι 23 διαζύγια στη Ρώμη. Καταλαβαίνετε πώς την είχαν ένα πράγμα. Άμα πάμε στην αρχαία Ελλάδα, ναι, οι Σπαρτιάτες πήγαιναν λίγο να την εξισώσουν, αλλά θα πάρουμε τη γνώμη από τρεις. Από τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη και τον Σημειονίδη. Ο Πλάτων λέει, η θήλια φύσης εστί προς αρετήν χείρον της των αρένων. Η φύση της γυναίκας στον Πλάτωνα είναι η χειρότερη από τον άντρα. Πάμε στον Αριστοτέλη. Το άρεν προς το θήλι φύση, το μεν κρήτον, το δε χείρον. Κρήτον υπέροχο σε όλα είναι η γυναίκα. Η θήλη, το άχρηστο είναι η γυναίκα. Αριστοτέλης. Θεώρηση της γυναίκας. Ερχόμαστε στο χριστιανισμό. Ο Θεός έγινε άνθρωπος και πήρε όλες τις ανθρώπινες καλές ιδιότητες. Έτρωγε γυναίκες δίπλα στα πόδια. Η Μαρία, η Μαγδαληνή. Στην κηδεία οι γυναίκες. Πηγαίνει η Σαμαρίτιδα. Εξομολογείται μπροστά. Άσε, και τον άντρα που έχεις δεν είναι ακόμα. Δεν είχες. Κι όμως την καθιστά την ιερομάρτυρα Σαμαρίτιδα. Γίνεται μία από τις Αγίες της Εκκλησίας μας. Γεμάτη. Κοιτάξτε εκεί. Άγιοι και Αγίες.
Και είπα και επανέλαβα πολλές φορές, ο ίδιος ήμαρτον Θεέ μου, όπως ήρθαν οι μέρες μας, δυστυχώς πρέπει να τρεπόμαστε. Ήρθε διαμέσου της γυναίκας και όχι διαμέσου του άντρα, διαστρεβλώνοντας την φύση. Συγγνώμη, απορώ πως γυναίκες τον χειροκροτούν και φωτογραφίζονται μαζί. Κύριε Λέισον, ο Θεός μπήκε μέσα στην γυναίκα και ήρθε τέλειος άνθρωπος. Γι' αυτό λέγεται θεάνθρωπος. Πού την ανέβασε τη γυναίκα? Στο ίδιο ύψος. Να η Παναγία, να και ο Χριστός. Στην Θεία Λειτουργία, μόλις λέμε τα ειρηνικά, Θεέ μου δώσει με αυτά στον άντρα. Της Παναγίας Αχράντου, η γυναίκα πίσω. Παντού. Δεν υπάρχει πιο τέλειον. Στον χριστιανισμό δίνει πραγματικά την αξία της γυναίκας και δίνει όλη την μορφή. Γι' αυτό λέει η γυναίκα είναι το θαύμα. Δημιούργημα είναι ο άνδρας, αλλά το θαύμα είναι η γυναίκα. Έρχεται όμως ο φεμινισμός. Τι είναι αυτά που λες μωρέ πάτερ? Εδώ θέλουμε τις γυναίκες τώρα να είναι έτσι όπως τις θέλετε εσείς, ταπεινές, να έχουν οικογένεια, να είναι απελευθερωμένες. Τις απελευθερώνει ο φεμινισμός. Και τι την κάνει? Πρώτον την ανδροποιεί, στρατιωτίνα. Τι χαζομάρες είναι? Μέσα στο πλοίο λέει 3.000 είναι, λέει, στο μεγαλύτερο αεροπλοφόρο της Αμερικής, οι 800 είναι γυναίκες. Η φύση της γυναίκας σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Σε ποιον τομέα? Σε πολλούς τομείς δυστυχώς ανδροποιείται η γυναίκα. Τι λες? Ανδροποιείται. Μα δεν είναι η φύση η ίδια το άντρα με τη γυναίκα. Από την άλλη πλευρά την σύρει ξετσίποτη και την σύρει, την κάνει πράγμα και την κάνει ένα πράγμα δυστυχώς προς εκμετάλλευση του άνδρα. Ο φεμινισμός. Καλά, για το κομμουνιστά αυτό, βράστα. Αλλά ο φεμινισμός πόσο δύσκολο είναι. Μα είναι δυνατόν αυτό το τέλειο πλάσμα? Σήμερα ξεκινήσαμε να κάνουμε την Θεία Κοινωνία. Εσύ ζήμωσες, Κωνσταντίνε, ή η βασιλική? Γυναίκα. Μας τα τίμασε όλα ωραία. Και είναι και στο ψαλτήρι και είναι παντού. Ομορφαίνει την οικογένεια, πλάθει την οικογένεια. Δεν υπάρχει πιο όμορφο και πιο τέλειο τη μαμά με τα παιδάκια. Δεν υπάρχει πιο τέλειο, πιο όμορφο. Δεν υπάρχει πιο γλυκιά λέξεις. Παναγία, μάνα. Δείξτε μου μια άλλη λέξη. Παναγία, μάνα. Υπέροχο. Ο φεμινισμός, ξέχασα να πω τον τρίτον τον φιλόσοφο της αρχαίας Ελλάδος. Είναι ο Σημειονίδης, ο οποίος είπε καλά έκανε ο Θεός και δημιούργησε όλα τα πράγματα, το χειρότερο πράγμα που δημιούργησε τη γυναίκα. Να γελάμε και να κλαίμε. Έρχεται όμως αυτή το χειρότερο πράγμα και γίνεται η Αγία Θέκλα. Γίνεται, όσοι από εσάς μπαίνετε στην ιστορία και στο βάθος της ιστορίας, οι Ήβρες, όλοι οι κάτοικοι του Καυκάσου έγιναν χριστιανοί. Ξέρετε από τι? Από μία γυναίκα που την εχμαλώτισαν. Χριστιανοί. Την εχμαλώτισαν, ωραία γυναίκα, και εκείνη έγινε η αιτία να γίνει χριστιανός ο βασιλέας τους και να γίνει χριστιανός ο λαός και να δώσει τον χριστιανισμό παντού. Γυναίκα. Θέλετε ένα άλλο? Από τη μία ουρλιάζουν οι φεμινιστές και
σύρουν τη γυναίκα εδώ και εκεί σε χαμερπή πράγματα. Από την άλλη πλευρά, ποιος έχει όλα τα φιλανθρωπικά σωματεία? Ποιος στέκεται στον πόνο των ανθρώπων? Γυναίκα. Και μάλιστα είναι μερικές οι οποίες είναι αξιοθαύμαστες, με τέτοια δεξιοτεχνία και με τέτοια χάρη που τους δίνει το Άγιο Πνεύμα, διότι έχουν χάρη Θεού μέσα τους. Βλέπετε και κάνουν τεράστια πράγματα. Όσοι από εσάς βλέπετε έτσι στα φιλανθρωπικά σωματεία, περισσότερο οι γυναίκες. Καταλήγουμε, αδερφοί μου, για να μην σας κουράζω και να μου επιτρέψει να πω με τα πλήρης βεβαιότητος, ο Θεός καλώς τα έπραξε. Ο χριστιανισμός πλήρως έδωσε την σωστή θεώρηση στη γυναίκα. Δεν έχουμε να διαλέξουμε, απλώς πρέπει να αφυπνιστούμε σε όλα αυτά τα οποία ο διάβολος διαμέσου όλων αυτών των ανθρώπων θέλει να αφυπνιστούμε και να μην παρασυρώμεθα σε αυτά τα οποία θέλει να διασύρει την γυναίκα, το θαύμα στη δημιουργία του ανθρώπου, του κόσμου.